Περιτομή είπαμε, και θυμάστε, η περιτομή ήταν εκείνο το χαρακτηριστικό γνώρισμα που ξεχώριζε τους Εβραίους από τους άλλους λαούς. Οι απερίτμητοι ποιοι ήτανε? Όσοι δεν ήταν Ιουδαίοι. Όσοι δεν ήταν Ιουδαίοι ήταν απερίτμητοι. Φοβερή λοιπόν κατηγορία. Να ονομάσει τώρα εδώ ο Στέφανος τους Εβραίους να τους πει απερίτμητους, δηλαδή σαν να τους λέει άπιστοι είστε, όμοιοι με τους ειδωλολάτρες, που κι αυτοί ήταν απερίτμητοι, διότι όπως είπα η περιτομή ήταν το πιο χαρακτηριστικό γνώρισμα, αυτό που τους ξεχώριζε από τους άλλους λαούς, τους έκανε να αισθάνονται υπερηφάνεια και καύχηση ότι αυτή είναι ο μοναδικός λαός που αποτελεί τον περιούσιο λαό του Θεού, και έτσι έβλεπαν με περιφρόνηση τους άλλους λαούς. Αλλά όμως αυτή είναι η σκληρή αλήθεια, διότι δεν ήταν απερίτμητοι στο σώμα, μπορεί να είχαν την περιτομή του σώματος, αλλά ήταν απερίτμητοι στην καρδιά, δεν είχαν την περιτομή της καρδιάς. Με άλλα λόγια, δεν απέκοψαν και δεν απέβαλαν από την καρδιά τους τις κακίες και τα πάθη τους, την ανταρσία και την ανυπακοή τους εναντίον του Θεού. Η καρδιά τους είναι ανέστητη, είναι πορωμένη δηλαδή. Με τα χείλη τους λατρεύουν το Θεό, ενώ με τη ζωή τους τον υβρίζουν τον Θεό. Δεν απέβαλαν την ανυπακοή, τη σκληροκαρδία, την ανταρσία, αλλά είναι απερίτμητοι και της οσύν, δηλαδή στα αυτιά. Είστε απερίτμητοι, τους λέει, στα αυτιά. Τα αυτιά σας δηλαδή είναι βουλωμένα, με βουλοκαίρι. Δεν είναι καθαρά και δεν ακούνε, δεν υπακούνε. Θυμηθείτε το λόγο του Κυρίου μας, ο έχων ότα ακούειν, ακούεται όποιος έχει αυτιά να ακούσει. Εδώ ο Χριστός δεν ομιλεί για τα αυτιά τα σωματικά, για τα αυτιά της ψυχής. Όποιος έχει τα αυτιά της ψυχής του ανοιχτά για να ακούσει, ας τα ακούσει και ας τα εφαρμόσει. Τα αυτιά της ψυχής τους ήταν κλειστά. Μόνο με τα αυτιά του σώματος άκουγαν. Από το ένα αυτή έμπαινε, από το άλλο έβγαινε. Δεν τα έπαιρναν, δεν έβρισκαν τόπο μέσα στην καρδιά τους. Ημείς αεί το πνεύματι το Αγίο αντιπίπτεται, όσοι πατέρες ημών και ημείς. Εσείς λέει πάντοτε αντιστέκεστε. Αντιπίπτω θα πει πάω κόντρα, αντιστέκομαι. Πάτε κόντρα στο πνεύμα το Άγιο. Όπως οι πατέρες σας. Ό,τι κάναν οι πατέρες σας, οι πρόγονοι σας, τους τα είπε προηγουμένως τι κάναν οι πατέρες τους, τα ίδια λέει κάνετε κι εσείς. Μοιάζετε ακριβώς με τους προγόνους σας, στο ήθος και στη διαγωγή σας. Καταντήσατε γνήσια αντίγραφα των προγόνων σας, οι οποίοι παρεπίκραν τον Θεόν και πήγαν κόντρα στο Θεό πολλές φορές. Τι να τον προφητώνου και δίωξαν οι πατέρες ημών, και απέκτηνα τους προκαταγγέλλοντας περί της ελεύσεως του δικαίου, ουν ειν ημείς προδότε και φωνής γεγένεστε. Εδώ ο Στέφανος αιτιολογεί γιατί είναι σκληροτράχυλοι και ανυπότακτοι, τόσο αυτοί όσο και οι πατέρες τους. Είστε, λέει, και εσείς και οι πρόγονοι μας ήταν σκληροτράχυλοι, διότι εδίωξαν τους πατέρες μας, τήρησαν εχθρική στάση προς τους προφήτες, δηλαδή αντί να τους δεχθούν και να τους τιμήσουν ως αληθινούς δούλους του Θεού, αντί να υπακούσουν προς τη διδασκαλία τους, προς όσα ο Θεός τους εφώτιζε να μεταφέρουν στο λαό του Θεού, αυτοί δεν υποτάσσονταν, δεν έκαναν υπακοή. Και μόνον αυτό. Μπράβο. Πολλούς από αυτούς τους φώνευαν, όπως τον Ισαΐα, τον οποίον τον έκοψαν με πριόνι, τον πριόνισαν. Τον Ιερεμία, άλλον προφήτη, τον έθαψαν μέσα σε ένα βόθρο. Και τι δεν κάναν. Αυτή τη σκληρή λοιπόν πραγματικότητα επισημαίνει και επίσης και ο ίδιος ο Κύριος μας, ο οποίος λίγο πρώτου πάθους του μίλησε για το λαό, τον απειθή και αχάριστο λαό των Εβραίων. Θυμηθείτε εκείνο που είπε «Ιερουσαλήμ, Ιερουσαλήμ, η αποκτένουσα τους προφήτας και λιθοβολούσα τους απεσταλμένους προς αυτήν». Ακριβώς αυτή την εικόνα που λέει εδώ ο Στέφανος, την λέει και ο Χριστός μας. «Αλίμονο σου Ιερουσαλήμ,
αυτή η διπλή επανάληψη της λέξεως Ιερουσαλήμ, ταλέπορη, σαν να λέει ταλέπορη Ιερουσαλήμ. Πόσες, και όταν λέει Ιερουσαλήμ εννοεί τον λαό βέβαια, όχι την πόλη, τα κτίρια, εννοεί τους ανθρώπους που κατοικούσαν. Ταλέπορε λαέ που κατοικεί σε αυτή την πόλη, πόσες φορές θέλησα να σε μαζέψω τα παιδιά σου, όπως ακριβώς η κότα, η κλώσσα, τα πουλιά της. Αλίμονο σου, εσύ που φωνεύεις τους προφήτες και λιθοβολείς τους απεσταλμένους. Τώρα ετοιμάζεσαι να κάνεις ακόμη μεγαλύτερο έγκλημα, να φωνεύσεις και τον ίδιο τον Υιό του Θεού, το Μεσσία που έστειλε ο Θεός. Η εγκληματική τους λοιπόν διαγωγή απέναντι στους προφήτες γίνεται ακόμη μεγαλύτερη και από το γεγονός ότι αυτοί οι προφήτες, μεταξύ των άλλων, προανήγγυλαν και την έλευση του δικαίου. Διότι εδώ λέει, απέκτηναν τους προκαταγγείλαντας περί της ελεύσεως του δικαίου. Ποιος ήταν ο δίκαιος για τον... Ο Χριστός ήταν ο δίκαιος. Έτσι. Αυτοί λοιπόν οι προφήτες που θα έπρεπε εσείς να τους εγκολποθείτε, να τους αγκαλιάσετε, όχι να τους βρίζετε και να τους σκοτώνετε και να τους λιθοβολείτε, γιατί και για όλα τα άλλα, αλλά επιπλέον και για το ότι αυτοί μίλησαν για τον Μεσσία. Προανήγγυλαν, είπαν θα έρθει ο Μεσσίας, ο Χριστός, τον οποίον εδώ ονομάζει ο δίκαιος. Η λέξη δίκαιος με το άρθρο δεν είναι απλό ένα επίθετο, όπως λέμε αυτός ο άνθρωπος είναι δίκαιος, αλλά είναι ένας θεϊκός τίτλος, όπως λέμε ο παντοδύναμος, δεν λέμε, ο Άγιος. Ο δίκαιος λοιπόν είναι ο Μεσσίας. Αντί λοιπόν αυτοί να δεχθούν με χαρά τους προφήτες που προανήγγειλα σε αυτούς ένα μήνυμα κατεξοχήν χαρμόσυνο, την έλευση του Μεσσίου, αυτοί τους απέκτηναν. Δεν εδίστασαν να προχωρήσουν και στο φοβερότερο από όλα τα εγκλήματα και να φωνεύσουν τον ίδιο τον Μεσσία Χριστόν. Και το ίδιο ετοιμάζονται να κάνουν τώρα και στον Στέφανο, τον οποίον θέλουν πρόκειται να τον λιθοβολήσουν. Ήτινες ελάβετε των νόμων εις διαταγάς αγγέλων και ούκ εφυλάξατε. Ο Θεός, όπως λέει ο Απόστολος Παύλος στην εισαγωγή, στην αρχή της προς Εβραίους επιστολής του, λέει πολυμερός και πολυτρόπος, με πολλούς τρόπους, με πολλές μεθόδους, μίλησε στους προπάτορες μας, δηλαδή στους προγόνους μας. Εφανέρωσε δηλαδή το θέλημά του στο λαό του με πολλούς και ποικίλους τρόπους. Στον Μωυσή μίλησε εκεί πάνω στο Όρο Σινά, το θυμάστε, που ανέβηκε εκεί, και πώς του μίλησε? Αυτοπροσώπως. Ο ίδιος ο Θεός κατέβηκε εκεί, όπως περιγράφει έτσι, το βιβλίο της Εξόδου. Κατέβηκε ο ίδιος ο Θεός και μίλησε πρόσωπο προς πρόσωπο. Στους προφήτες μιλούσε με άλλο τρόπο, είτε με συμβολισμούς, είτε ο κυριότερος τρόπος ήταν διαμέσου των αγγέλων. Έστελνε αγγέλους ο Θεός και μεταβίβαζε ο Θεός διαμέσου των αγγέλων το θέλημά του στους προφήτες, ώστε και αυτοί με τη σειρά τους να μεταφέρουν το θέλημα του Θεού στο λαό του, τον Ισραήλ. Αυτό θα πει εδώ, ελάβετε των νόμων, δηλαδή ελάβατε το θέλημα του Θεού, σας έγινε γνωστό, ο Θεός σας ανακοίνωσε τον λόγο του, τον νόμο του, το θέλημά του διαμέσου αγγέλων, αλλά αυτό το θέλημά του εσείς δεν το φυλάξατε. Και αυτό ακριβώς λέει και ο Απόστολος Παύλος πάλι στην προς Εβραίους επιστολή. Ή γάρ, λέει εκεί στο δεύτερο κεφάλαιο, αν πάμε στο στίχο 2-3, στην προς Εβραίους επιστολή, στο δεύτερο κεφάλαιο, λέει «Ή γάρ ο διαγγέλων λαληθής λόγος εγένετο βέβαιος και ισχυρός και πάσα παράβασης και παρακουή έλαβεν ένδικο μης αποδοσίαν, πώς εμείς εκφευσόμεθα τη λικάφτης αμελήσαντε σωτηρία» και τα λοιπά.
Εδώ λοιπόν ο Στέφανος ολοκληρώνει την απολογία του. Βέβαια ίσως να είχε υπόψη του να πει και άλλα πράγματα, ωστόσο δεν το επέτρεψαν, γιατί όπως θα δούμε στην επόμενη μας σύναξη, όρμηξαν πάνω του για να τον άρπαξαν όπως ήταν, χωρίς να βγάλουν χωρίς να τηρήσουν δηλαδή τη δικαστική διαδικασία, και τον πήραν έξω και τον άρχισαν να τον λιθοβολούν. Αλλά πριν να κλείσουμε, έχουμε ίσως 5 λεπτά ακόμη, εγώ ήθελα να σταθώ λίγο σε αυτό το οποίο λέει εδώ ο Στέφανος στους προγόνους του. Σκληροτράχη λέει και απερίτμητη καρδία. Αυτή η φράση μήπως ταιριάζει και για μας? Μήπως δηλαδή και εμείς λίγο πολύ μοιάζουμε με το λαό αυτόν των Εβραίων? Μήπως και εμείς είμαστε σκληροτράχυλοι? Μήπως είμαστε νταΐδες και ανυπότακτοι απέναντι στο Θεό, απέναντι στο θέλημά Του? Πάμε κόντρα δηλαδή με τα έργα μας, με τη ζωή μας? Για να προβληματιστούμε δηλαδή, διότι αυτά τα λέει η Γραφή όχι απλώς για να τα πει, γιατί θέλει να διδάξει, θέλει να οικοδομήσει το Πνεύμα του Θεού που εμφώτισε τον Άγιο Στέφανο. Εγώ έτσι τουλάχιστον βλέπω στον εαυτό μου, δηλαδή βλέπω ότι αυτά είμαι κι εγώ ένοχος ενώπιον του Θεού, σκληροτράχυλος και απερίτμητος, διότι ενώ θα μπορούσα να κάνω πολλά άλλα, πολύ περισσότερα, δεν έκανα. Πολλές φορές αντιστέκομαι στο θέλημα του Θεού. Εσείς τι λέτε? Πώς βλέπετε τον εαυτό σας? Δεν είναι έτσι? Έτσι ακριβώς είναι. Πάμε κόντρα, ενώ ξέρουμε λίγο πολύ το θέλημα του Θεού, πάμε κόντρα. Λέμε, άστο, εγώ θα κάνω το δικό μου και θα πάω στον πνευματικό και θα τα πω μετά. Και μετά λέμε στα πεταχτά εκεί, ξέρεις, έκανα αυτό και δώσ' μου την ευχή και άντε, τελειώσαν όλα και έχουμε συγχωρηθεί. Έτσι. Αλλά πάμε μετά και κάνουμε τα ίδια. Έτσι δεν δείχνει μετάνοια. Δεν είναι μετάνοια όμως αυτό. Όταν εσύ με τέτοιο τρόπο σκέπτεσαι και ενεργείς και όταν λες δηλαδή ότι εγώ ας κάνω την αμαρτία και μετά πάω και τη λέω στο πνευματικό και παίρνω την άφεση, αλλά μετά γυρίζω πάλι στην αμαρτία. Ναι, αλλά ο Θεός γνωρίζει τα πάντα. Δεν μπορεί να κοροϊδεύουμε Δεν μπορούμε να κοροϊδεύουμε το Θεό. Πες το καλομήρα. Πες το δυνατά να το ακούσουν όλοι. Δεν μπορούμε να κοροϊδεύουμε. Ξέρει τα πάντα. Ο Θεός ξέρει τα πάντα. Ξέρει τι σκεπτόμαστε. Δηλαδή πάμε με δόλο, πάμε με πονηριά ενώπιον του Θεού. Ή είμαστε χριστιανοί ή δεν είμαστε. Δεν κοροϊδεύουμε. Αλλά είναι αδύναμοι. Καλά, είμαστε αδύναμοι. Άλλο όμως, όταν παλεύεις να κάνεις το θέλημα του Θεού και στην πάλη πέφτεις, ανθρώπινο είναι, πέφτουμε, αμαρτάνουμε και βέβαια ο Θεός ξέρει το βάθος της καρδιάς μας, βλέπει και τον αγώνα μας. Αλλά όταν δεν παλεύουμε, όταν δεν αγωνιζόμαστε, δεν κάνουμε αυτό που πρέπει να κάνουμε και μετά θέλουμε να δικαιολογήσουμε τον εαυτό μας, εκεί είναι πονηριά πια. Εδώ δεν ζούμε σε ανθρώπινη κοινωνία. Αυτή η κοινωνία που ζούμε είναι ζούγκλα, είναι ζώων κοινωνία. Ναι. Δεν είναι ανθρώπων. Πώς να σταθεί ένας χριστιανός εδώ? Ναι, εγώ θα σου πω όμως, ναι παιδί μου, ναι, έχεις δίκιο, αλλά εγώ θα πω το εξής, Αδαμαντία. Εκεί λέει κάπου ο Θεός, εκεί που περίσσεψε η αμαρτία, επερίσσευσε η χάρις. Καταλάβατε? Ναι, παρασυρώμαστε, αλλά εδώ είναι το θέμα. Παλεύουμε, αγωνιζόμαστε. Τα οποία οι άλλοι τα δέχονται στην εποχή μας και τον λένε τον άλλον, είναι και έξυπνος αυτός που το έκανε. Ναι, δηλαδή θεωρούν την αμαρτία εξυπνάδα. Και αρχίζει ο ένας, δέχεται την αμαρτία του αλλού, κάνει και αυτός τα ίδια. Κάνει, αλλά κατά βάθος μέσα του γνωρίζει ότι αυτό που κάνει δεν είναι καλό, αλλά εκεί είναι ο αγώνας. Εκεί είναι να πάμε κόντρα. Να πάμε κόντρα και ας μας πούν, ας μας ονειδήσουν. Εδώ το Χριστό μας έβρισαν και εμείς το ότι αξιωνόμαστε να υποστούμε, δηλαδή να μας βρίσουν, τιμή μας και καύχημά μας. Δεν μπορούμε. Πατέρα Παύλο, φανταστείτε όμως εκεί στην εποχή που είχαν τον Θεό κατά κάποιο τρόπο μέσω του Μωυσέως ανάμεσά τους. Ναι. Και θέλανε μοσχάρι μπροστά τους για να λατρεύσουν και αυτά. Δηλαδή ήταν σε πολύ καλύτερη μοίρα από ότι είμαστε εμείς τώρα σαν
στην εποχή μας σαν λαός που βαλόμεθα από παντού. Εκείνοι είχαν τον Θεό στη σκηνή. Ναι, μεν είχαν τον, αλλά τώρα όμως εμείς έχουμε πολύ μεγαλύτερες ευλογίες. Εκεί την εποχή υπερίσχυαν και τα χαρίσματα του Αγίου Πνεύματος, γινόντουσαν θαύματα, τα βλέπανε, δηλαδή ήταν πιο κουφοί, πιο μουγγοί, πιο... Ναι. Εμείς δεν έχουμε τόσα θαύματα. Ο Άγιος Νεκτάριος πόσα θαύματα κάνει. Ο Άγιος Ραφαήλ, Νικόλαος και Ειρήνη. Είναι γεμάτη, όλη η πατρίδα μας γεμάτη. Πόσες θαυματουργές εικόνες κάνουν θαύματα. Μπορούμε να πούμε ότι δεν υπάρχουν θαύματα. Μας κοπανάνε. Αλλά πρέπει και εμείς να παλέψουμε. Η Μιμίκα έχει να πει κάτι ωραίο. Εγώ θα σας θυμίσω μόνον τούτο. Στην εποχή που τότε, της Παλαιάς Διαθήκης θα σας πω, που ήταν ο Λότ δεν κατοικούσε μέσα στα Σόδομα και στα Γόμορρα. Μέσα σε μια διεφθαρμένη, που ήταν άνθρωποι καθάρματα, είχαν φτάσει στο έσκατο βάθος, αφού ο Θεός τόσο πολύ είδε αυτό το κατάντημα που έστειλε φωτιά και θιάφη και τους έκαψε. Και όμως αυτός ο άνθρωπος μέσα σε αυτή την κοινωνία, τη σάπια κοινωνία που ήταν όλοι βρωμεροί, ομοφυλόφιλοι, την πιο βρωμερή αμαρτία κάνανε. Δεν υπάρχει τίποτα πιο βρωμερό από την ομοφυλοφιλία και όμως αυτός ο άνθρωπος έμεινε πιστός στο Θεό. Για φανταστείτε όμως, δεν μπορούμε να δικαιολογούμαστε, να λέμε ότι ζούμε σε μια κοινωνία ζούγκλα. Πολύ καλύτερα είμαστε, διότι αν τότε που δεν υπήρχε, που ο Λότ δεν είχε αυτά που έχουμε εμείς τώρα, που έχουμε δηλαδή, πρώτα απ' όλα έχουμε τη χάρη του Θεού μέσα από τα μυστήρια, το σώμα και το αίμα του. Το σώμα και το αίμα του, έχουμε τα μυστήρια. Δόξα τω Θεώ, δεν διωκόμεθα έτσι όπως στους πρώτους αιώνες του. Καλά, αρχίσει, αλλά δεν έχουμε φτάσει στο σημείο εκείνο να μην μας επιτρέπουν να λειτουργούμε. Θα φτάσουμε κάπου, προς τα εκεί πάμε, ναι, αλλά δεν φτάσαν ακόμη μέχρι αυτό να μας πούνε ότι να βρεθεί μια αθεϊστική, δεν ξέρω ο Τσίπρας τι θα κάνει, αλλά ακόμη δεν φτάσανε οι κυβερνήτες μέσα να μας πούν απαγορεύεται η είσοδος στους ναούς. Καταργούνται οι θείες. Το ειρωνεύονται ορισμένοι. Το ειρωνεύονται, αλλά δεν φτάσανε. Όλοι αυτός πάει στην εκκλησία. Ναι. Αλλά δεν πρέπει να μας σοκάρει ότι μας ειρωνεύονται. Τι θα πει, καύχημά σου. Εδώ ο Γιάννης έχει βγάλει όνομα ότι καλός δάσκαλος, αγαπάει τα παιδιά, αλλά μιλάει πολύ για το Θεό, ρε παιδί μου. Μα βλέπεις, είναι καύχημά του όμως πρέπει να το έχει. Ναι, γιατί αυτοί έχουν... Και το λένε και γονείς, ναι. να θρέφουν παιδιά. Ναι, αλλά όμως είναι καύχημα. Όχι αυτά που οι άλλοι μας κατηγορούν οι άθεοι, ο Θεός τα επενεί όμως. Εμείς δεν πρέπει να ακούμε τι λένε οι άνθρωποι. Τι λέει ο Θεός. Εμείς είμαστε σύμφωνοι με το θέλημα του Θεού. Μένα δεν με ενδιαφέρει τι θα πει ο κόσμος. Εγώ στο Θεό θα απολογηθώ. Εκείνος θα με κρίνει. Δεν θα με κρίνουν οι άνθρωποι. Ας πούνε ό,τι θέλουν οι άνθρωποι. Εγώ με απασχολεί τι θα πει ο Θεός. Πάω σύμφωνα με το θέλημα του Θεού. Εδώ βλέπετε από τους γονείς μας τους ίδιους, από τους οικείους μας έχουμε πόλεμο και... Ναι. Οι άνθρωποι που έρχονται στην εκκλησία όμως. Την Αγία Βαρβάρα που γιορτάζει σήμερα ο πατέρας της δεν τη Να είναι πιο αγαπημένοι, να είναι πιο... είναι και αυτό. Να είμαστε πιο αγαπημένοι. Εγώ έχω όλη τη διάθεση, αλλά βλέπετε ότι πόσοι έρχονται, πόσοι εκκλησιάζονται. Πόσες φορές σας προτρέπω να έρχεστε εδώ να τα λέμε. Και τα λέμε με ένα οικογενειακό τρόπο. Δεν τα λέμε με ένα ξύλινο, με μια ξύλινη γλώσσα. Δεν μιλάμε έτσι. Εδώ δεν κάνω εγώ κήρυγμα. Κάνουμε σε μια οικογενειακή ατμόσφαιρα, μιλούμε και συζητούμε και σας ακούω και μου απαντάτε και εγώ ακούω τα προβλήματά σας και έχουμε ένα διάλογο. Όπως ο πατέρας με τα παιδιά του, έτσι μιλούμε. Νομίζω και αυτό το πνεύμα θέλω να το επεκτείνουμε και σε όλη την ενορία μας. Μακάρι, αλλά πού είναι, τους προσκαλούμε, δεν έρχονται. Όχι, παλιά, θυμάμαι εγώ παλιά, οι εκκλησίες γέμιζαν. Θυμάμαι ότι ερχόμουν στην εκκλησία και έλεγα στη γειτόνισσα μου, κράτα μου θέση. Και τώρα έρχομαι και όλες τις θέσεις είναι άδειες. Με βλέπετε λοιπόν, πού φτάσαμε. Είχα ανακτήσει και είχα πάρει καρεκλάκι δικό μου για να... Βλέπετε, δεν υπήρχε. Πού φτάσαμε, πόσο έχει αποστατήσει ο λαός μας. Και έλεγα πολλά. Βλέπετε. Δεν υπήρχε θέση. Πού φτάσαμε λοιπόν. Παρακαλάμε. Πάτερ Παύλο, πιστεύετε ότι όταν περάσω από εκκλησία
Ντρέπομαι και κοιτάνε εδώ να είναι κανείς που με κάνω το σταυρό μου. Α, δεν Σε τρέπομαι καθόλου. κοιτάνε άσχημα. Δεν τρέπομαι καθόλου. Ορίστε. Γιατί να τρέπομαι. Γιατί να ντραπούμε? Αλίμονο. Ας ντρέπεται ο άλλος. Όχι, δεν το κάνουμε. Αλίμονο. Ντρέπεται ο άλλος για μένα. Γιατί να ντραπούμε? Καθόλου δεν πρέπει να ντρεπόμεθα. Ας μας ονειδήσουν και ας μας υβρίσουν. Διότι όταν σε βλέπουν να κάνεις το σταυρό σου, κάποιοι το κάνουν μετά και αυτοί θυμούνται. Από πώς έκανε αυτός, θυμούνται, ας κάνω κι εγώ το σταυρό μου. βέβαια, μερικοί οικοδομούνται, άλλοι όμως υβρίζουν. Δεν λέει ο Απόστολος Παύλος, λιδωρούμενοι ευλογούμενοι, διωκόμενοι ανεχόμεθα, βλασφημούμενοι παρακαλούμενοι. Οι Άγιοι όλους τους συγχωρούσαν. Ο Στέφανος, τώρα θα το πούμε την επόμενη σύναξη, τον λιθοβολούσαν και του συγχωρούσε. Κοιτάξτε τι μεγάλη καρδιά. Και για τον Κύριο με λένε λιδωρούμενος σου κατελιδόρη και Λιδωρούμενος, βέβαια. Ούκη πύλη. Βέβαια, βλέπετε. Λοιπόν, αυτό είναι το μεγαλείο. Η δύναμη της αγάπης. Η αγάπη είναι μια ακατάβλητη δύναμη. Έτσι είναι. Λοιπόν, σταματούμε εδώ και θα συνεχίσουμε, αν θέλει ο Θεός, στην επόμενη σύναξη. Την ερχόμενη Πέμπτη, κανονικά, έτσι. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Στις 8 η ώρα θα έχουμε την αγρυπνία. Όσοι μπορείτε, καλά θα είναι να έρθετε. Η Δήμητρα έχει να πει κάτι πολύ ωραίο. Όχι, να το πεις. Τι? Αξίζει να τα ακούσουμε. Συγγνώμη. Αξίζει. Ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος το έχει. Ναι. Λιγάκι να πεις την αμαρτία. Ναι. Την αμαρτία να τη σκέφτεσαι πριν τη κάνεις, όχι όταν πας να την Έτσι, βέβαια.